Για τον Άρη, κύριος στόχος η επιστροφή της ομάδας στην Super League στις 7 σε περίπου 40 λεπτά. Η πρώτη συγκέντρωση της ομάδας στο Κλεάνθης Βικελίδης, παρουσία κόσμου. Συνδεόμαστε αμέσως με την έδρα του Άρη. Θα δούμε εκεί τον συνάδελφο Τάσο Πακλατζή. Τάσο, σε δούμε εδώ. Καλησπέρα από το Κλεάνθης Βικελίδης. Καλησπέρα. Είναι ακόμα νωρίς, έχει και πολύ ζέστη σήμερα στην Θεσσαλονίκη, αλλά παρόλα αυτό ο κόσμος αρχίζει να έρχεται σιγά σιγά. 7 η ώρα η πρώτη επίσημη συνάντηση των ποδοσφαιριστών του Νίκο Αναστόπουλου εδώ στο Κλεάνθης Βικελίδης. Και είναι μια μέρα που έχουμε μπαράζ ανακοινώσεων, όπως και στα τέλη της εβδομάδας που πέρασε. Ναι. Ας ξεκινήσουμε από την ανακοίνωση για τον Χρήστο Μπούρμπος που βρέθηκε, υπέγραψε τον... Ακριβώς ανακοίνωσε σήμερα την απόκτηση του αμυντικού, του Χρήστου Μπούρμπου για τα 2 επόμενα χρόνια. Είχαμε πριν από λίγη ώρα ανακοίνωση και για τον Τσουμάνι, ο οποίος συνεχίζει την καριέρα του στον Άρη. Αυτό ισχύει και για τον Ντούνε, δηλαδή τους ποδοσφαιριστές που ήθελε να κρατήσει ο Νίκος Αναστόπουλος στη Θεσσαλονίκη. Αυτή την ώρα ανακοινώνει τη συμφωνία με τον Ανδρέα Τάτο, η διοίκηση της ΠΑΕ πλέον Άρη. Ανακοινώθηκε, ήταν σε επαφή όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Ο Ισπανός Αντρέου θα είναι εδώ σε λίγη ώρα για να προπονηθεί, όπως και ο Ντάρσι Νέτο. Όσο για τον Κόκε, που ήταν και αυτό ένα μεγάλο να πούμε σύριαλ των τελευταίων ημερών σχετικά με το αν συνεχίσει ή όχι την καριέρα του, παραμένει αυτή η εκκρεμότητα, δεν είναι στη Θεσσαλονίκη. Ενδεχομένως, εφόσον βρεθεί χρυσή τομή, να είναι τις επόμενες ημέρες. Θα πάρει και center back, θα πάρει και center back ο Άρης, από ό,τι βλέπουμε δίπλα σου. Θα πάρει κεντρικό αμυντικό. Ο Κώστας Κωνσταντινίδης, ένας άνθρωπος που έχει τιμήσει την φανέλα του Άρη για αρκετά χρόνια, είναι γνωστός για τα αριανά του αισθήματα. Αυτό είναι δεδομένο, αλλά το τελευταίο χρονικό διάστημα έχει βοηθήσει και παραγωγικά την ομάδα, γιατί είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του ΑΣ και έχει πέσει με τα μούτρα στη δουλειά όλο το τελευταίο διάστημα, όπως και σήμερα που ήταν από το πρωί εδώ. Επίσης, σήμερα κυκλοφόρησα και τα διαρκείας και υπάρχει και ένα σχετικό γραφείο στον δεύτερο όροφο, όπου οι φίλοι του Άρου μπορούν να προμηθεύονται τα διαρκείας για την ερχόμενη χρονιά. Όσοι έρθουν δηλαδή, Τάσο, συγγνώμη, αυτό το διευκρινίσουμε. Όσοι έρθουν δηλαδή για την πρώτη της ομάδας μπορούν να περάσουν, αν θέλουν, να αποκτήσουν διαρκείας από το γραφείο που μας είπες. Θα είναι ανοιχτό? Βεβαίως. Βεβαίως, ναι, θα είναι ανοιχτό. Ήδη υπάρχουν κάποιοι φίλοι του Άρη που ρώτησαν νωρίτερα. Είπαμε είναι νωρίς ακόμα. Σιγά σιγά είναι ανοιχτές οι πόρτες. Και υπάρχει το σχετικό γραφείο. Δουλεύει αυτή την ώρα. Είναι σε λειτουργία για να μπορέσουν να πάρουν τα διαρκεία τους. Κώστα, δύσκολη χρονιά η χρονιά που πέρασε. Δύσκολη και αυτή που έρχεται όμως. Φυσικά. Δεν είναι τίποτα εύκολο. Στο χέρι μας είναι να γίνει εύκολο, έτσι. Και νομίζω ότι να καλησπερίσω εγώ καταρχήν πριν πούμε οτιδήποτε. Να πούμε στους φίλους του Άρη ότι είναι η θύρα 7 ανοιχτή και το Sports Cafe τους περιμένει για το απογευματινό καφεδάκι. Είναι ανοιχτό από νωρίς. Είναι μια χρονιά, ξεκινάει μια χρονιά δύσκολη. Ευχόμαστε όλα να πάνε καλά. Εμείς πιστεύουμε ότι θα πάνε καλά. Γίνονται νομίζω κινήσεις όπως ανακοίνωσες και εσύ προηγουμένως. Τα πράγματα δείχνουν πάρα πολύ καλά. Έχουμε εμπιστοσύνη στους ανθρώπους αυτούς που είναι. Και ελπίζουμε όλοι να πάει όλη η χρονιά όπως η περσινή. Πέρσι ήταν μια προσπάθεια που έγινε από έναν άνθρωπο, τον Θόδωρο Καρυπίδη, ο οποίος δημιούργησε μια επαγγελματική ομάδα σε μια ερασιτεχνική κατηγορία. Και φέτος αυτό που θέλουν όλοι είναι να μην σκοντάψει ο Άρης, γιατί ανεβαίνουν 2 ομάδες, να μπορέσει από την αρχή να διεκδικήσει και να από νωρίς να καθαρίσει σε εισαγωγικά την άνοδο στην Super League. Αυτό είναι το ζητούμενο, νομίζω, και οι κινήσεις που γίνονται με τους ποδοσφαιριστές που γίνονται. Νομίζω αυτό είναι το ζητούμενο, να γίνονται αυτές οι κινήσεις, να γίνει αυτή η ομάδα που θα πρωταγωνιστεί από την πρώτη στιγμή και να μην έχουμε προβλήματα όπως είχαμε την πιο προηγούμενη σεζόν. Σε ό,τι έχει να κάνει με τα διαρκείας, να κάνουμε και μια διευκρίνηση από σήμερα σε κυκλοφορία. Λειτουργεί το γραφείο που έχετε δημιουργήσει και το οποίο μερίμνησες και εσύ προσωπικά επάνω στο δεύτερο όροφο. Ναι, βεβαίως. Επάνω είναι στη σουίτα πριν από τα γραφεία της ΠΑΕ. Υπάρχουν 2 άτομα εκεί πέρα που εξυπηρετούν τον κόσμο. Ήδη άρχισε η κίνηση και στα διαρκείας και θα είναι ευχής έργων όσα πιο πολλά διαρκείας μπορέσουμε να κάνουμε, να βοηθήσει ο κόσμος που ξέρει να βοηθάει πάντα την ομάδα και το κάνει όλα αυτά τα χρόνια. Νομίζω ότι και φέτος θα είναι ακόμα πιο κοντά και με τα διαρκείας και με την παρουσία να βοηθήσει το σύλλογο, έτσι.
Δεν είσαι νομικός, αλλά να σε ρωτήσω, γιατί ζεις την ομάδα, ότι υπάρχουν και κάποια προβλήματα νομικής φύσης, τα οποία ο Άρης εδώ και αρκετό καιρό προσπαθεί να υποσκελίσει, να τα ξεπεράσει για να μπορέσει να αγωνιστεί χωρίς κανένα πρόβλημα στην Football League. Έχεις κάτι να μας πεις γι' αυτό? Κοίταξε, τώρα ιδιαίτερα δεν έχω να πω. Αυτά που ακούω από τους ανθρώπους που είμαστε στο Συμβούλιο και τα κουβεντιάζουμε καμιά φορά, νομίζω ότι η Πενταμελή Επιτροπή έκανε παραπάνω γρήγορα από ό,τι φανταζόμασταν. Έκανε πολύ καλή δουλειά, τρέχουν πολύ τα πράγματα και όταν έτρεξε η Επιτροπή τα πράγματα, νομίζω τώρα πλέον ανέλαβε ο κύριος Καρυπίδης μόνος του, δηλαδή φυσικά είπε στους ανθρώπους, σε ευχαρίστησε που τρέξαν τόσο πολύ τα πράγματα και έχει αναλάβει να τρέξει τα υπόλοιπα. Μάλιστα. Κώστα Κωνσταντινίδη, σε ευχαριστούμε πολύ. Καλή επιτυχία, καλή σεζόν να έχετε. Καλή χρονιά να έχουμε όλοι μας. Αγωνιστική. Αυτά, Γιώργο, από τον Κώστα Κωνσταντινίδη, τον θυμούνται οι παλαιότεροι από την παρουσία του στον Άρη. Έτσι. Κεντρικός αμυντικός της ομάδας, είπαμε φίλαθλος της ομάδας και εδώ και κάποιους μήνες, ίσως και παραπάνω από χρόνο, παράγοντας της ομάδας που βοηθάει από συγκεκριμένο πόστο. Στις 7 να πούμε, έτσι, να πούμε ότι είναι στις 7 η πρώτη συγκέντρωση, να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. 7 η ώρα. Κάποιοι πίσω σου έρχονται. Πάντα έχουμε μια μικρή καθυστέρηση. Ναι, είναι και οι καιρικές συνθήκες. Υπάρχουν συνάδελφοι, είναι γεμάτο το Sports Cafe μέσα. Θεωρώ ότι θα πάμε και ένα τεταρτάκι 20 λεπτό μετά τις 7. Κάνει πάρα πολύ ζέστη και εντάξει, δεν μιλάμε για προπόνηση σήμερα, μιλάμε για ένα ζέσταμα, ένα χειροκρότημα από τον κόσμο. Ο Νίκος Αναστόπουλος είναι στα αποδυτήρια και οι συνεργάτες του. Υπάρχει αρκετός κόσμος πάνω στα γραφεία. Είπαμε ότι γίνονται συζητήσεις με τους ποδοσφαιριστές. Ανακοινώθηκαν αυτοί που είπαμε νωρίτερα. Έκλεισε το θέμα του Τάτου, που ήταν ένα ανοιχτό θέμα όλο αυτό το χρονικό διάστημα, και σιγά σιγά προχωράει η διοίκηση προκειμένου να έχει έτοιμη την ομάδα και στα τέλη του μήνα να αναχωρήσει για το Καρπενήσι, όπου εκεί θα γίνει το βασικό στάδιο της προετοιμασίας και φυσικά θα πραγματοποιηθούν και φιλικά παιχνίδια της ομάδας του Άρη με ομάδες που βρίσκονται στην περιοχή. Μέχρι το Σάββατο η προπονήσεις στη Θεσσαλονίκη, έως τις 14 Αυγούστου μετά το βασικό στάδιο της προετοιμασίας. Τάσο, θα τα ξαναπούμε σε λίγα λεπτά σε μία ακόμη ζωντανή σύνδεση που θα έχουμε με το Κλεάνθης Βικελίδης. Κυρίες και κύριοι, περνάμε και τον Τάσο Μπακλατζή. Βλέπουμε έχει προωθηθεί. Ο Τάσο έχει κατέβει στον αγωνιστικό χώρο. Τάσο, καλησπέρα και πάλι. Καλησπέρα και πάλι. Πατήσαμε χόρτο. Ήρθαμε από το διάζωμα δίπλα στο Sports Cafe, κάτω, μπροστά στους δύο πάγκους. Εδώ θα βγουν σε λίγη ώρα οι παίκτες του Άρη μαζί με τον προπονητή τον Νίκο Αναστόπουλο. Αρχίζει και μαζεύεται ο κόσμος, αν και είπαμε και στην πρώτη μας σύνδεση ότι τώρα βγήκε ένα αεράκι και δρόσησε λίγο, αλλά οι θερμοκρασίες είναι πολύ υψηλές στην Θεσσαλονίκη, πράγμα που σημαίνει ότι όσος κόσμος επιλέξει να έρθει στο Κλεάνθης Βικελίδης για να δει την ομάδα του Άρη να προπονείται για πρώτη φορά φέτος, θα το κάνει την τελευταία ώρα. Και επειδή πάντα υπάρχει και ένα τέταρτο 20 λεπτό το οποίο καθυστερεί, εκτιμούμε ότι τα επόμενα 10, 15, 20 λεπτά ο κόσμος θα πυκνώσει, όχι μόνο εδώ στην θύρα των επισήμων, αλλά και στις άλλες θύρες, κυρίως στη θύρα 2 απέναντι, που είναι ανοιχτή για τον φύλαφλο κόσμο. Επαναλαμβάνω, Γιώργο, ότι είχαμε μπαράζ ανακοινώσεων σήμερα. Τελευταία ανακοίνωση είναι αυτή του Ανδρέα Τάτου, ο οποίος παραμένει στο Κλεάνθης Βικελίδης. Ο Ισπανός Ανδρέου ήρθε στη Θεσσαλονίκη, θα βγει και αυτό στο χόρτο, όπως και ο Μπούρμπος, όπως και ο Νέτο. Συμφώνησαν να ανανεώσουν τη συνεργασία ο Ντούνης με τον Τσουμάνι, οπότε σιγά σιγά στείνεται το παζλ για την νέα αγωνιστική περίοδο σε ό,τι έχει να κάνει με το αγωνιστικό κομμάτι. Και φυσικά πρέπει να πούμε ότι ο Καρυπίδης με τον Αναστόπουλο έχουν στη λίστα τους και 2-3 ονόματα ξένων ποδοσφαιριστών, τα οποία επεξεργάζεται ο προπονητής του Άρη προκειμένου να ενδυναμωθεί ακόμα περισσότερο η ομάδα και να μην αντιμετωπίσει ιδιαίτερα προβλήματα, να πρωταγωνιστήσει δηλαδή στην Football League της ερχόμενης περίοδου και να επανέλθει άμεσα στην μεγάλη κατηγορία, εκεί όπου είναι η θέση του. Επαναλαμβάνω, στις 7 η ώρα είναι η πρώτη για την νέα σεζόν και μάλιστα θα περιμένουμε τα επόμενα λεπτά για να δούμε και τους παίκτες του Άρη να βγαίνουν σιγά σιγά. Περισσότερο ρεπορτάζ στον αυριανό κόσμο των σπορ. Ευχαριστούμε πολύ τον Τάσο Μπακλατζή. Έναρξη προετοιμασία